Φίλες και φίλοι, χαίρετε. Είμαι εξαιρετικά χαρούμενη επειδή έχουμε άλλη μια επιστολή από έναν άνδρα ο οποίος έρχεται να καταρρύψει τα στερεότυπα για τις συμπεριφορές στις γνωριμίες και στις ερωτικές σχέσεις των ανδρών και των γυναικών. Ο τίτλος που είχε βάλει ο ίδιος στην επιστολή του είναι «Σχέση, 3 εβδομάδες και μετά, ghosting, εγωπάθεια, ναρκισισμός κτλ. Ή απλώς μου τελείωσε και σε βλέπω φιλικά». Καλησπέρα Θέκλα, χαίρετε. Σε παρακολουθώ εδώ και αρκετό καιρό και πραγματικά έχεις ένα ιδιαίτερο τρόπο να λες τις αλήθειες και να μας βάζεις σε ενδότερες σκέψεις. Χαίρομαι να το καταφέρνω αυτό. Κυρίως το να βάζω τον κόσμο να σκέφτεται περισσότερο. Είμαι ένας άντρας 40 ετών και θέλω να σου περιγράψω την τελευταία μικρή μεν 3 εβδομάδων σχέση, αλλά από τη μεριά μου θεώρησα ότι θα ήταν πραγματικά μια καλή σχέση. Γνώρισα την κοπέλα από Tinder λόγω των καταστάσεων COVID κλπ. Μη βιαστείτε να γράψετε και να πείτε οι γνωριμίες από Tinder δεν είναι καλές και οι γνωριμίες από ίντερνετ δεν είναι καλές. Εγώ έχω τη γνώμη ότι είναι μια αφορμή για μια γνωριμία, είτε το Tinder, οποιοδήποτε άλλος ιστότοπος γνωριμιών, είτε το Facebook, οποιοδήποτε άλλος χώρος. Σημασία δεν έχει που γνωριζόμαστε, σημασία έχει τι θέλουμε, πώς λειτουργούμε και πώς διαχειριζόμαστε τις σχέσεις μας. Μιλάμε από το Tinder στην αρχή, μετά από Messenger με μηνύματα, αλλά και voice call, όχι video call. Δηλαδή μιλήσατε με φωνή, τηλεφώνημα με φωνή, χωρίς βίντεο κλήση. Ήταν ενδιαφέρον άνθρωπος, αλλά από ό,τι καταλάβαινα δεν ανοιγόταν πολύ. Αυτό που δεν ανοιγόταν πολύ έπρεπε να σε προβληματίσει, γιατί ένας άνθρωπος που είναι ανοιχτός για να κάνει γνωριμία θα ανοιχτεί και θα μιλήσει πολύ. Θα μιλήσει περισσότερο. Μιλάγαμε για λίγο για τη δουλειά της και περισσότερο για ταινίες, όχι κάτι ιδιαίτερο. Ζει στην επαρχία. Πάντα έστελνα πρώτος για επικοινωνία, όταν δεν έκανα κίνηση δεν έβλεπα τίποτα από τη μεριά της. Και αυτό έπρεπε να σε προβληματίσει. Ότι έστελνες πάντα πρώτος και ότι αν δεν έκανες εσύ κίνηση δεν έκανε αυτή. Αφού δεν ήταν αρκετή επαφή, είπα «ΟΚ, δεν πειράζει». Κάποια στιγμή έρχεται αυτή στην Αθήνα. Της λέω να βρεθούμε, αλλά δεν μπορούσε, είχε δουλειά. Πέρασε ο καιρός και ξαναστέλνω πάλι. Δεν απάντησε, στέλνω δεύτερη φορά και απαντάει. Έτσι η κοπέλα αυτή από την αρχή δεν είχε ιδιαίτερη προθυμία, άρα μπορεί να μην ήταν έτοιμη για σχέση, μπορεί να μην της άρεσε και πολύ η γνωριμία σας, δεν ξέρω. Την ημέρα εκείνη ερχόταν Αθήνα, κανονίσαμε να βρεθούμε. Το μήνυμα της ήταν... Δεν είμαι σε φάση ραντεβού, αλλά θα πάω να πιω ένα ποτό μόνιμο, θες έλα για παρέα. Στο λέει, δεν είμαι σε φάση ραντεβού. Πολλά σημάδια ότι δεν ήταν σε φάση ραντεβού. Και όντως πήγα, ευχάριστη, χαμογελαστή, ευδιάθετη. Της είπα από την πρώτη στιγμή ότι μου αρέσει και η επικοινωνία που είχαμε, έστω και αν ήταν αραιή, αλλά εμφανισιακά το δέχτηκε και ανταποκρίθηκε, λέγοντας ότι δεν περίμενε να δει έναν άνδρα, να μην βαρεθεί κτλ. Γιατί άλλες φορές που έβγαινε, συναντούσε παιδάκια, βαριόταν κτλ. Περάσαμε πολύ ωραία, την πήγα σπίτι και τελικά φιληθήκαμε. Δεν το περίμενε η αλήθεια είναι. Σε ξάφνιασε που φιληθήκατε. Η κοπέλα μπορεί να ήταν πολύ καιρό μόνη της και να ήσουν και εσύ τρυφερός και στοργικός και να έκανες κίνηση απέναντί της και να το αποδέχθηκε. Μετά από αυτό βρεθήκαμε ξανά την επομένη για λίγη ώρα γιατί δούλευα και εκείνη έπρεπε να φύγει για το σπίτι της, την επαρχία που μένει. Την επόμενη εβδομάδα είχαμε καθημερινή επικοινωνία. Μετά από μια εβδομάδα θα ερχόταν πάλι Αθήνα, αλλά εγώ είχα ένα γάμο και την επόμενη δούλευα βράδυ. Της είπα το πρόγραμμα και αν ήθελε να έρθει στο γάμο. Το ξέρω ότι ήταν πολύ νωρίς για κάτι τέτοιο. Πολύ νωρίς ήταν. Αλλά της εξήγησε ότι αν δεν νιώθει άνετα δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, ούτως ή άλλως ο γάμος ήταν για φίλο και όχι συγγενή. Αποφασίζει να έρθει. Θα έμενε σπίτι μου για 2 μέρες. Έχει σπίτι στην Αθήνα, οπότε μπορούσε να μείνει, αλλά επέλεξε να μείνουμε μαζί. Στο γάμο οι φίλοι μου είπαν τα καλύτερα. Την επόμενη εβδομάδα πάλι επικοινωνία κάθε μέρα και όλα έδειχναν καλά. Το επόμενο Σαββατοκύριακο πάω εγώ στο σπίτι της στην επαρχία και 6 μέρες. Μένω σπίτι της τις 3 πρώτες μέρες όλα καλά. Υπήρχε ερωτική επαφή από τη δεύτερη φορά που ήρθε στην Αθήνα, αλλά δυστυχώς κάποια στιγμή από τη μεριά μου μπλόκαρα, ίσως γιατί μου άρεσε πολύ, και εδώ αλλά και στο σπίτι της. Έγινε όμως και εκεί 2, 3, 4 φορές, δεν θυμάμαι πόσες. Δεν γνωρίζαμε ένας τον άλλον και λογικό ήταν να μην είναι ό,τι καλύτερο, αλλά γινόταν προσπάθεια για να την μάθω.
Από την πλευρά της, όχι τόσο πολύ. Εκτός από την πρώτη μέρα και λίγο τη δεύτερη, αλλά από τη στιγμή που μπλόκαρα τίποτα. Μήπως μπλόκαρες κιόλας επειδή και αυτή δεν ήταν ιδιαίτερα θερμή. Μήπως, λέω, εσύ σου να ήθελες πολύ, αυτή δεν ήθελε πολύ και γι' αυτό το λόγο. Είναι πολύ εύκολο πράγμα να μπλοκάρει ένας άντρας ερωτικά λόγω ψυχολογικών λόγων, γιατί μπορεί ο άλλος να μην μας λέει κάτι, αλλά πιάνουμε στον αέρα τη διάθεση και την ενέργεια του άλλου ανθρώπου. Την τέταρτη μέρα μου λέει ότι λόγω δουλειάς σου ήταν καλύτερα να φύγω νωρίτερα, δύο μέρες πριν, ενώ είχαμε συνεννοηθεί να φύγουμε μαζί στο τέλος της εβδομάδας εκείνης. Αισθανόταν άσχημα για ότι δεν της βγήκε το πρόγραμμα και ότι θα νόμιζα κάτι άλλο. Εξήγησα εγώ ότι υπάρχει χρόνος να βρεθούμε πάλι, ότι ήρθα γνωρίζοντας ότι έχεις δουλειά και προφανώς δεν θα ήμουν αυτές τις μέρες προτεραιότητα. Επίσης, είπα ότι θέλω να είμαστε μαζί. Καλά έκανες και το είπες. Η ηλικία της είναι 39. Όλες αυτές τις μέρες, λόγω της δουλειάς της, βγαίναμε το απόγευμα, σινεμά, σε φιλικό ζευγάρι δικό της για φαγητό, έξω μαζί τους και στην κουμπάρα της. Τις υπόλοιπες ώρες δεν έκανα κάτι, κάθισα σπίτι, δεν ήθελα να βγαίνω μόνος μου για καφέ ή βόλτα. Εφόσον καθόμουν σπίτι, έφτιαχνα φαγητό, όχι από υποχρέωση, αλλά γιατί ήθελα να την περιποιηθώ. Και ήταν κάτι που είχα πει εξ αρχής σε εκείνην, ότι έρχομαι να περάσω χρόνο μαζί σου όσος είναι αυτός και όχι για να γνωρίσω την πόλη σου εδώ που ζεις, στην επαρχία. Γυρίζοντας λοιπόν στην Αθήνα, την επόμενη Πέμπτη η επικοινωνία της ήταν σχεδόν μηνεδενική, 2-3 μηνύματα με το ζόρι, Παρασκευή την καλό και της λέω τι γίνεται. Γύρισες Αθήνα Τετάρτη, την Πέμπτη αυτή δεν έστειλε κάτι ιδιαίτερο, τη ρώτησες την Παρασκευή τι γίνεται, υπάρχει κάποιο θέμα? Και εκεί αρχίζει τις δικαιολογίες. Δεν ξέρω, δεν αισθάνομαι το ίδιο, μου χτύπησε άσχημα από κάθε σου σπίτι, θέλω κάποιον να με τραβάει να εξελιχθώ, ίσως να μείνουμε φίλοι. Αυτό το ξέκοψε εξ αρχής φυσικά, το να μείνετε φίλοι. Επίσης είπε ότι ο λόγος που θα ερχόταν πάλι Αθήνα, πέρα από το ότι θα γυρίζαμε μαζί, ήταν να πάει στο γυναικολόγο της για μια θεραπεία. Όχι, δεν έχει πρόβλημα, γιατί θέλει να κάνει παιδιά και οικογένεια και αφού δεν βλέπει να γίνεται κάτι στη ζωή της, αποφάσισε να κάνει αυτή τη θεραπεία. Φαντάζομαι για να κάνει παιδί μόνη της, όπως έχουμε πει και εδώ ότι συμβαίνει σε βίντεο. Απαντάω ότι τους ίδιους στόχους έχω και εγώ, άρα δεν κατάλαβα τι πρόβλημα υπάρχει. Άφησε μου λίγο χρόνο να το σκεφτώ. Okay. Μιλάμε μετά από δύο μέρες πάλι και άλλες δικαιολογίες. Ίσως είναι η δουλειά μου, δεν είναι σωστό να περιμένεις. Δεν είναι ότι δεν το σκέφτομαι, ότι δεν μου λείπεις. Τελικά, αφού δεν πήρα μια σαφή απάντηση, τη ρώτησε αν θέλει να σταματήσουμε και είπε ναι. Άρα εκεί πήρες μια σαφή απάντηση. Δέξου την. Μέτρωγε όμως, γιατί δεν είχα σαφή απάντηση. Τι πιο σαφή απάντηση θέλουμε από κάποιον που μας λέει θέλω να σταματήσουμε? Από τη στιγμή που άλλος λέει θέλω να διακόψουμε, δεν υπάρχει πιο σαφής απάντηση από αυτή. Μετά από 20 μέρες, από τη μεριά της, καμιά επικοινωνία φυσικά, ξαναμιλάμε και φαντάζομαι πήρες εσύ. Και πάλι δεν πήρα κάποιο λόγο που με βλέπει φιλικά. Δεν είναι ανάγκη να υπάρχει κάποιος λόγος. Δεν μας βγαίνει. Με κάποιους ανθρώπους δεν μας βγαίνει το ερωτικό. Μπορεί να το προσπαθήσουμε, να το δοκιμάσουμε, αλλά δεν μας βγαίνει. Και το φιλικό μπορεί να μην μας βγαίνει με κάποιους ανθρώπους. Δεν πρέπει να υπάρχει ένας πολύ συγκεκριμένος λόγος. Δεν σου βγαίνει, είναι επαρκής και σαφέστατος λόγος και έντιμος λόγος να το λέει άλλος. Δεν μου βγαίνει. Επίσης, σε όλη τη συζήτηση μέχρι να μιλήσουμε για εμάς ήταν άνετη, χωρίς να ζορίζεται. Στη συνέχεια, όταν πήρα την κουβέντα στο μεταξύ μας, άρχισε να πιέζεται, να λέει πάλι τα ίδια φιλικά και ότι δεν έχουμε τους ίδιους στόχους. Αυτό το κατέρριψα, εφόσον θέλουμε και δύο οικογένεια και παιδιά, αλλά μετά έλεγε για την καθημερινότητα, ότι δεν ταιριάζουμε και γιατί να γίνει όλο αυτό τόσο γρήγορα. Σε 5-6 μέρες έβγαλε συμπέρασμα για την καθημερινότητα μας και ποια ήταν, και σε 2 μέρες μπορείς να βγάλεις, όχι μόνο σε 5-6. Έφευγε για δουλειά το πρωί, γύρναγε το απόγευμα, τρώγαμε, κοιμώντας τον καναπέ πάνω μου και μετά βόλτα. Αλλά την ενόχλησε που της είχα έτοιμο φαγητό και μου σπίτι. Τέλος είπε ότι την πίεσα γιατί ήθελε να μου πει τους λόγους ότι θα ερχόταν στην Αθήνα. Χώρος όμως να μου πει περίπου χρονικό διάστημα. Άρα λέω θα περιμένω όποτε θέλεις εσύ. Και μετά από 2 μήνες π.χ. αν ερχόσουν να μου πεις τους λόγους, χωρίς να ξέρεις πώς είμαι και πώς αισθάνομαι, έλεγε συνεχώς ότι πιεζόταν. Αφού την πίεζες, βεβαίως πιεζόταν. Και εσύ πιεστικός είσαι. Ότι okay, περάσαμε καλά 3 εβδομάδες και μου πέρασε. Δεν σου έχει τύχει ποτέ? Και εγώ πιέζομαι, λέω, δεν είσαι μόνο. Και εγώ πιέζομαι, λέω, δεν είσαι μόνο εσύ. Το θέμα με τον γυναικολόγο το άφησε λίγο πίσω, λόγω πάλι πίεσης από τη δουλειά της. 39 χρονών αφήνει πίσω αυτό το θέμα και βάζει προτεραιότητα τη δουλειά. Ναι, και δεν σου πέφτει λόγος.
Ναι, και δεν σου πέφτει λόγος, γιατί οι γυναίκες μπορούν να κάνουν σήμερα με τη βοήθεια της επιστήμης και στα 39 παιδί και στα 40 και στα 45 και στα 49 μπορούν να κάνουν παιδί. Και δεν σου πέφτει λόγος. Αλλά αφού σταμάτησε περίπου στη μέση του μήνα, θα έπρεπε βάσει λογικής να τρέξει το θέμα του γυναικολόγου. Γιατί ασχολείσαι με το τι κάνει η κοπέλα με τη ζωή της? Η κοπέλα σου είπε δεν σε θέλει, δεν σε θέλει. Πρέπει να τελειώσει για σένα αυτό. Όπως και για τις κοπέλες πρέπει να τελειώνει όταν κάποιος τους λέει δεν τους θέλει το τι κάνει ο άλλος με τη ζωή του. Δεν είναι θέμα φίλου. Γενικά δεν είχαμε μιλήσει για παρελθόν, δεν ήξερα πολλά πράγματα, αλλά υπήρχε μια οικειότητα μεταξύ μας, άνεση, οπότε και δεν μπήκα κι εγώ στη διαδικασία από τόσο νωρίς να ρωτάω. Ήθελα να μάθω φυσικά, αλλά δεν ανοίγονταν πολύ. Κάποια στιγμή είπε ότι εγώ θα τα πω στο τέλος. Της έδωσα το χρόνο, την ευκαιρία να το δούμε λίγο διαφορετικά, όχι τόσο γρήγορα, γιατί όντως πήγε γρήγορα και από τους δυο μας, από σένα πήγε γρήγορα και η κοπέλα παρασύρθηκε, ακολούθησε. Αλλά και πάλι δεν ήξερε τι ήθελε. Ο χρόνος που μου ζήτησε δεν ήταν για να το δει διαφορετικά, αλλά για να καταλαγιάσει όλο αυτό και μετά να μου εξηγήσει τους λόγους. Γι' αυτό σου είπε. Ναι, να μήπως ηρεμήσεις, αλλά δεν ηρεμήσε. Άρα πρώτα έβαλε τον εαυτό της πάλι εδώ. Βεβαίως, σε μια ερωτική σχέση πρώτα τον εαυτό μας βάζουμε και μετά τον άλλο. Όλοι μας, και έτσι πρέπει να κάνουμε, να βάζουμε πρώτα τον εαυτό μας. Ειδικά στην αρχή μιας γνωριμίας, βάζουμε πρώτα τον εαυτό μας. Μας κάνει αυτός ο άνθρωπος, μας ταιριάζει αυτός ο άνθρωπος? Πραγματικά με πειράζει όλο αυτό, το ότι δεν είπε από την αρχή τι ήθελε ή τι σκεφτόταν, σε αντίθεση με μένα που ήμουν ανοιχτό βιβλίο. Εφόσον σε πειράζει, να μην κάνει σχέση μαζί της. Έτσι λειτουργεί η κοπέλα αυτή. Και ίσως σίγουρα ήταν το λάθος μου αυτό. Οπότε ήξερε τι θα κάνει και πώς. Δεν ήταν το λάθος σου αυτό. Άμα ο χαρακτήρας σου είναι να είσαι ανοιχτό βιβλίο, να είσαι ανοιχτό βιβλίο. Και όταν θα συναντήσει έναν άνθρωπο που θα είναι επίσης ανοιχτό βιβλίο, να είστε ανοιχτά βιβλία μαζί. Θα αλλάξεις εσύ τον τρόπο που λειτουργείς επειδή οι άλλοι δεν λειτουργούν έτσι. Μήπως δεν ταιριάζεις με αυτούς τους ανθρώπους που δεν λειτουργούν έτσι? Δεν είπαμε ότι για να ταιριάζει ένα ζευγάρι πρέπει να λειτουργούν με παρόμοιους τρόπους? Το θέμα είναι ότι προφανώς έχω κολλήσει, βεβαίως έχεις κολλήσει ξεκάθαρα, αλλά από την άλλη ναι μεν θέλω να τη δω και να μιλήσουμε, γιατί τη θέλω ακόμα. Θα μου πεις είσαι βλάκα, σε δύο ξεφεύγεις και δεν ασχολείσαι. Όχι, δεν θα σου πω ότι είσαι βλάκα, θα σου πω ότι έχεις προσκολληθεί. Από την άλλη, πώς γίνεται να αλλάξει γνώμη και να το προσπαθήσουμε? Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Μάλλον προσπαθήσω, γιατί προφανώς είμαι μόνος μου σε όλο αυτό. Απλώς πήρε ό,τι ήθελα και χώρος καμιά αισθία. Απλώς πήρε ό,τι ήθελα, απλά πήρε ό,τι ήθελα και χωρίς καμιά συνέστηση απλά έφυγε. Πήρε ό,τι ήθελες ή πήρε ό,τι ήθελε εκείνη? Δεν το κατάλαβα όπως το γράψεις εδώ. Δεν ξέρω πώς να το χαρακτηρίσω όλο αυτό. Γκόστινγκ, ναρκισισμό, εγωπάθεια, δεν ξέρω αλήθεια. Ούτε ναρκισισμός είναι, ούτε εγωπάθεια είναι, ούτε γκόστινγκ είναι. Από την αρχή εσύ ήθελες περισσότερο από όσο ήθελε αυτή. Ο ίδιος τα γράφει στην επιστολή σου τα κομμάτια εκείνα τα οποία δεν ήταν τόσο eager, δεν είχε τόση όρεξη για να δημιουργήσει αυτή τη σχέση όσο είχες εσύ. Η κοπέλα προφανώς ήταν μόνη, είχε ερωτική μοναξιά, βρέθηκες εσύ, σου είπε από την αρχή δεν είμαι σε φάση ραντεβού, δεν είμαι το ένα, δεν είμαι το άλλο, εσύ επέμενες. Μπορεί να κάνει και λάθος που κοιμήθηκε μαζί σου, μπορεί να κάνει και λάθος που δοκίμασε μαζί σου, μπορεί να το μετανιώνει τώρα, δεν ξέρω. Η αλήθεια όμως είναι ότι δεν μας χρωστάει κανείς αν κοιμηθεί μαζί μας, αν δοκιμάσει να κάνει μια ερωτική σχέση μαζί μας για μια εβδομάδα, δύο, τρεις, δεν μας χρωστάει κανείς να παραμείνει και άμα μας πει ότι δεν μας βγαίνει να τον χαρακτηρίσουμε ναρκισσιστή, εγωπαθή, ότι μας κάνει γκόστινγκ, δεν σου κάνει γκόστινγκ. Γκόστινγκ θα ήταν να φύγει χωρίς εξήγηση. Σου εξήγησε. Απλώς εσένα δεν σ' αρέσει αυτή η εξήγηση. Και ο λόγος που δεν σ' αρέσει αυτή η εξήγηση είναι θέλω να σου πει αγαπώ πάρα πολύ, σε θέλω πάρα πολύ και θέλω να είμαστε μαζί. Μόνο αυτή την εξήγηση δέχεσαι, καμία άλλη. Μήπως θα ήταν καλό να γράψω κάτι και να το στείλω για να αλλάξει γνώμη? Τζάμπα κόπος. Τζάμπα κόπος και θα την πρίξεις κι άλλο. Πήγαινε και σε ψυχολόγο. Εντάξει. Το γεγονός ότι πήγαινε σε ψυχολόγο μπορεί να σημαίνει ότι είναι πιο συνειδητοποιημένη. Και να κατάλαβε από τις 3 εβδομάδες ότι έκανε λάθος και μπήκε σε αυτή τη σχέση. Δεν σημαίνει ότι επειδή πήγαινε σε ψυχολόγο έχει πρόβλημα. Επίσης, από τα λίγα επιφανειακά για προηγούμενες σχέσεις, μια σχέση 10 χρόνια, κάποιες άλλες περιστασιακές, τις οποίες τις έχει βαρεθεί, άρα θέλει κάτι σταθερό, που της είπα ότι θέλω και το ίδιο, και άλλη μια δεν ξέρω πόσα χρόνια ήταν, αλλά ήθελε να παντρευτεί μαζί του και να κάνει παιδιά, αλλά δεν βγήκε.
Προσπαθείς να μάθεις από το ιστορικό της να βγάλουμε να πούμε ότι έχει κάποιο πρόβλημα. Δηλαδή επειδή ξεκίνησε μια σχέση μαζί σου που από την αρχή το έλεγε, σου το είπε ότι δεν είχε και ιδιαίτερη όρεξη και μετά σου είπε ότι δεν της βγήκε, πρέπει να τη βγάλουμε προβληματική την κοπέλα, να αναλύσουμε το ιστορικό της, να τη βγάλουμε προβληματική. Δεν μπορώ να καταλάβω τι θέλει και τι άλλο να κάνει από μεριά μου. Είναι απλό. Δεν θέλει να έχει σχέση μαζί σου και εσύ από μεριά σου πρέπει να το ξεπεράσεις. Δεν υπάρχει επικοινωνία ούτε από εμένα, ούτε φυσικά από εκείνη. Της είπα ότι αν θέλει κάτι πλέον θα πρέπει να κάνει εκείνη. Από τη μεριά μου ήμουν απόλυτα ξεκάθαρος σε όλα. Η συμπεριφορά ήταν αλλοπρόσαλλη. Θέλω κάτι σταθερό. Από την άλλη, κάνει μόνη της τη σχέση περιστασιακή. Άλλα έδειχνε, άλλα έκανε και άλλα έλεγε. Το γεγονός ότι ήθελε κάτι σταθερό δεν σημαίνει ότι θα την κάνει να θελήσει να είναι με κάποιον ο οποίος επίσης θέλει κάτι σταθερό, αν δεν της βγαίνει ερωτικά. Δεν της βγήκε, ρε παιδί μου. Τι να κάνουμε, δεν της βγήκε. Πραγματικά θα ήθελα την άποψή σας. Ιστερόγραφο, θέλω να προσθέσω και κάτι ακόμα. Έδειχνε κάποιες φορές τρυφερότητα από την ημέρα που μου είπε να φύγω μέχρι να φύγω, αλλά και από μακρύ. Μιχτά σήματα που με μπέρδευαν και δεν ήξερα πώς να αντιδράσω. Και όλα αυτά που έδειξε, όχι μόνο σε μένα, αλλά και στους φίλους μου, ότι με θέλει, ότι είναι ερωτευμένη, ήταν ψέματα και μπόρεσε να κρυφτεί τόσο καλά. Το να είναι κάποιος ευγενικός και φιλικός δεν σημαίνει ότι δείχνει ότι μας θέλει, είναι ερωτευμένος. Και όταν το είπα σε αυτούς που την γνώρισα, έπεσαν από τα σύννεφα. Αυτοί που την γνώρισαν μαζί σου και άκουσαν αυτά που τους είπες εσύ για αυτήν. Δεν την ήξεραν πολύ καιρό και να πέσουν από τα σύννεφα. Ίσως ένα λάθος από εμένα πάλι, της είπα ότι είμαι ερωτευμένος μαζί της, όντως είμαι και όντως είμαι. Της το είπα την ημέρα που έφυγα από το σπίτι της, από την επαρχία. Εκείνη τη στιγμή την είδα ότι ναι, μεν της άρεσε, αλλά ήταν σαν να της έβαζα κι άλλο ένα πρόβλημα στο κεφάλι της, κάτι το οποίο το ανέφερα στην πρώτη κουβέντα που είχαμε. Όπως επίσης συζήτησα το ερωτικό και απάντησα ότι αυτό φτιάχνεται. Δεν είναι το θέμα αυτό, και όντως ναι, αυτό φτιάχνεται. Τέλος μου είπε ότι δεν υπάρχει κάποιος άλλος, χωρίς βέβαια να αναφέρω κάτι ή να ρωτήσω εγώ κάτι τέτοιο, και ότι ο λόγος που θέλει να πάει στο γυναικολόγο είναι ότι θέλει, βλέπει να μην γίνεται κάτι αξιόλογο στη ζωή της. Δεν κόλλησα ποτέ πάνω της. Δεν ζήλευα, δεν έλεγχα. Γενικά δεν το κάνω αυτό. Όχι, ότι κόλλησες, κόλλησες. Ότι δεν ζήλευες και δεν έλεγχες, το δέχομαι, αλλά ότι μην μου λες ότι δεν κόλλησες. Παρακόλλησες. Και άλλη μια ερώτηση και τελευταία. Από τη στιγμή που θες κάποια πράγματα στη ζωή σου και εμφανίζεται κάποιος που θέλει τα ίδια, γιατί να μην δώσει χρόνο και στην ίδια αλλά και σε μένα για να γνωριστούμε καλύτερα και να δούμε πώς πάει. Γιατί από την αρχή μιας γνωριμίας ξέρεις αν σου κάνει κούκου κάποιος ή όχι. Από την αρχή δεν δημιουργείται ο έρωτας στην πορεία. Από την αρχή υπάρχει ερωτική έλξη ή όχι. Νομίζω ότι μετά από κάποιο χρόνο ίσως στείλει και πάλι σκεπτόμενοι κάποια πράγματα που θέλουμε και οι δυο ή λόγω εγωισμού δεν πρόκειται να κάνει καμία κίνηση. Εγώ δεν βλέπω κανένα εγωισμό από πλευράς της κοπέλας. Βλέπω ότι μπήκε στη διαδικασία σε σχέση μαζί σου χωρίς να το καλοσκεφτεί, δοκίμασε και ήδη όπως δεν της βγήκε. Τον εγωισμό δεν ξέρω που τον βλέπεις. Καταλαβαίνω ότι ίσως υπάρχει συνεξάρτηση από τη μεριά μου, αλλά δεν μπορώ να καταλάβω πώς μπορεί κάποιος να αλλάξει τόσο εύκολα συναισθήματα για κάτι που δεν του άρεσε ή είπα όχι. Και εδώ μάλλον έρχεται το θέμα ναρκισισμός, χειριστικός κτλ. Και το θύμα εγώ που τα δέχομαι, ευχαριστώ και πάλι. Όχι. Όχι, όχι, όχι. Δεν δέχομαι να πούμε την κοπέλα αυτή ναρκισό, ούτε χειριστική. Δεν το δέχομαι. Δεν το δέχομαι αυτό το πράγμα. Καταρχάς, δεν σημαίνει ότι επειδή γνωρίζουμε ένα πρόσωπο το οποίο θέλει σοβαρή σχέση και θέλουμε και εμείς σοβαρή σχέση, τι γνωρίζουμε ένα πρόσωπο που θέλει να κάνει οικογένεια με παιδιά και θέλουμε και εμείς να κάνουμε οικογένεια και παιδιά, ότι αυτό το πρόσωπο είναι υποχρεωμένο να τα φτιάξει μαζί μας, είναι υποχρεωμένο να μας παντρευτεί, είναι υποχρεωμένο να κάνει παιδιά μαζί μας επειδή θέλουμε τα ίδια πράγματα. Για να υπάρξει μια ερωτική σχέση πρέπει να θέλουν και οι δύο ο ένας τον άλλον. Εσύ την είδες αυτή την κοπέλα, σου άρεσε αυτή η κοπέλα, την ήθελες, τη θέλεις αυτή την κοπέλα, αυτή η κοπέλα όμως από την αρχή το έδειξε και το είπε ότι δεν έπαθε και κανένα τρελαλά. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι εσύ δεν είσαι ερωτεύσιμος άνδρας, χωρίς να σημαίνει ότι αυτό ότι εσύ δεν είσαι αξιαγάπητος άνδρας, καμία σχέση, δεν της έκανες αυτής της κοπέλας κλικ. Όπως και σένα είμαι σίγουρη ότι δεν σου έκαναν άλλες κοπέλες που γνώρισες είτε στο Tinder είτε διαζώσεις δεν σου έκαναν κλικ. Απαραίτητη προϋπόθεση για να δημιουργηθεί μια ερωτική σχέση πραγματική, μια ερωτική σχέση που να προχωρήσει σε δημιουργία οικογένειας είναι να θέλει ο ένας τον άλλον ερωτικά και να κάνει ο ένας τον άλλο κλικ.
Δεν πά να έχουμε μπροστά μας τον τέλειο άνδρα, την τέλεια γυναίκα που να θέλει ακριβώς τα ίδια που θέλουμε κι εμείς. Άμα δεν μας κάνει κλικ εκείνος ο άνθρωπος, δεν μπορούμε να κάνουμε οικογένεια μαζί του. Δεν γίνεται. Δεν ζούμε στην εποχή των προξενιών που σου προξένευαν κάποιον, κάποιον που ήθελε τα ίδια πράγματα που θέλεις κι εσύ και χωρίς να συναντηθείτε καν ή χωρίς να μιλήσετε καν, δίνατε τα χέρια και προχωρούσατε στο να κάνετε οικογένεια. Ζούμε σε άλλη εποχή τώρα. Ζούμε στην εποχή που οι άνθρωποι επιλέγουν και με βάση τα συναισθήματά τους. Και θα ήθελες να σε επιλέξει η κοπέλα αυτή με βάση το ότι είσαι καλή περίπτωση, ότι είσαι ένας άντρας στην ηλικία που είσαι, ο οποίος θέλεις να παντρευτείς και να κάνεις οικογένεια και επειδή θέλετε τέτοια πράγματα να σε επιλέξει. Να σου πω κάτι που μου στείλε μια κοπέλα χθες το βράδυ μέσα στο Messenger, η οποία μου λέει πριν 10 χρόνια παντρεύτηκα έναν άντρα χωρίς να τον θέλω ερωτικά, χωρίς να μου κάνει κλικ, χωρίς να ταιριάζουμε ερωτικά. Τον παντρεύτηκα αυτόν τον άνδρα επειδή ήταν καλή περίπτωση για γάμο. Έχω κάνει και παιδιά μαζί του, δεν το θέλω ερωτικά. Και κατά καιρούς πω και βρίσκω άλλους άνδρες και κάνω σεξ για να ξεδώσω. Και δεν μπορώ να χωρίσω γιατί εγώ δεν έχω χρήματα και ο άνδρας μου δουλεύει και εξαρτώμαι οικονομικά από τον άνδρα μου. Και τι να κάνω? Και της λέω: δεν ξέρω τι να σου πω τι να κάνεις. Θα ήθελες να κάνει αυτό το πράγμα? Εκείνη η κοπέλα ίσως είναι χειριστική. Αυτή που μου στείλε το μήνυμα ότι πήρε τον άντρα της χωρίς να το θέλει, επειδή ήταν καλή περίπτωση για γάμο και εξακολουθεί να μην το θέλει και ψάχνεται αλλού. Εκείνη ίσως ήταν εγωκεντρική. Αυτή η κοπέλα ήταν ξεκάθαρη από την αρχή. Δεν σου έδειξε ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Υποθέτω ότι θα είχε μοναξιά, θα είχε καιρό να έχει ερωτική επαφή. Το προσπάθησες κι εσύ πολύ. Είπε να το δοκιμάσει. Δεν της βγήκε. Είχε το θάρρος να σου πει πως δεν της βγήκε. Αν της έβγαινε μαζί σου ερωτικά, θα ήταν κατενθουσιασμένη που της μαγείρευες, θα ήταν κατενθουσιασμένη που κοιμόταν στην αγκαλιά σου, θα ήταν κατενθουσιασμένη που ήθελες να παντρευτείτε και να κάνετε οικογένεια. Δεν σε ήθελε όμως ερωτικά. Και εσύ μπορεί να μπλόκαρες ερωτικά στο κρεβάτι λόγω του ότι να το διαισθανώσουν ότι δεν σε ήθελε. Δεν μπορούμε να επιλέξουμε ποιο θα θέλουμε ερωτικά. Είναι θέμα χημίας αυτό το πράγμα. Έχει να κάνει και με τα γονίδια, έχει να κάνει όντως με τη χημεία του σώματος, με τη σωματική χημεία. Δεν μπορούμε να αναγκάσουμε κάποιον να μας θέλει ερωτικά, ούτε να αναγκάσουμε τον εαυτό μας να θέλει έναν άνθρωπο ερωτικά. Διαφωνώ με την ανάγκη που έχεις να τις διαγνώσουμε την κοπέλα αυτή και να πούμε είναι αδιάγνωστη και σίγουρα έχει κάποιο πρόβλημα. Όχι. Τώρα εσύ δεν ξέρω αν έχεις συνεξάρτηση. Αυτό που ξέρω είναι ότι έχεις προσκοληθεί πάνω σε αυτή την κοπέλα, ότι έχεις μια εμπάθη, μια εμμονή με την κοπέλα αυτή. Δεν θα έλεγα ότι είσαι ερωτευμένος, θα έλεγα ότι έχεις εμμονή και θέλεις πάση θυσία να μπεις σε ερωτική σχέση με τη γυναίκα αυτή. Ενώ αυτή η κοπέλα σου έχει ξεκαθαρίσει ότι δεν της βγαίνει. Αυτό που θέλεις μια ξεκάθαρη, ένα ξεκάθαρο λόγο και μια ξεκάθαρη δικαιολογία δεν ισχύει. Αυτό που θέλεις είναι να έρθει πίσω. Οπότε όποιο λόγο και να σου πει, όποια δικαιολογία και να σου πει, δεν θα τη δεχθεί. Θα ήταν εξαιρετικά καλή ιδέα να κάνεις ψυχοθεραπεία εσύ στην παρούσα φάση, ούτως ώστε να βρεις ποια είναι τα βαθύτερα ψυχολογικά αίτια που προσκολήθηκες με αυτόν τον τρόπο και που δεν δέχεσαι την άρνηση της κοπέλας αυτής και να δεις πώς να δουλέψεις τα δικά σου τα θέματα. Και σε ευχαριστούμε πολύ για την επιστολή που μας έστειλες, γιατί μας βοηθάς στο να καταρριφθεί ο μύθος ότι μόνο οι γυναίκες περνούν μέσα από ορισμένες φάσεις που μπορεί να γνωρίζουν κάποιον, να προσκολώνται σε αυτόν κλπ. Μπορεί να συμβεί και σε έναν άντρα. Καλή δύναμη.